Ο καθένας, κοίταξε να δεις, τον βάζεις μέσα και σου λέει είμαι τουρίστας ή δεν είμαι, πρέπει να τελειώσω 90 λεπτά. Στον Αλέφαντο δεν γίνεται αυτό. Ή θα προσφέρεις και από εκεί και πέρα, πρόσεξε, είναι και ψυχολογία. Μπορεί αυτός να μην κρατήσει την μπάλα, μπορεί να μην δουλέψει όπως δουλέψει, να σε κλείσουν και σε 10 λεπτό μπορεί να σου κάνει μια μεγάλη ομάδα και 3 γκολ. Γιατί εμένα το ηθικό της ομάδας να πέφτει, γιατί να μην κρατά το 1-0, να μην κρατά τις εντυπώσεις και γιατί εξάλλου όταν είμαι στο 1-0 μπορεί με μια φάση να το κάνεις και στο 94. Φάνηκε όμως ότι αντιδράσατε, είχατε κάποιο επεισόδιο. Τα είδαμε όλα. Έλα τώρα, μην επιμένεις τώρα κουταμάρες. Έγινε ένα επεισόδιο. Δεν είδες τι ωραία στα εξηγώ. Ναι, αλλά έγινε ένα επεισόδιο. Στα εξηγώ ωραία. Μάθε μπαλίτσα λοιπόν, άλλο τίποτε θέλετε. Μάθε μπαλίτσα εδώ στον Άρχοντα. Ρε μάθε μπαλίτσα στον Άρχοντα, σε ρωτάς τι έγινε τώρα. Άλλο, ωραίες ερωτήσεις. Εγώ ρωτάω τι έγινε. Μάθε μπαλίτσα τώρα. Μάθε μπαλίτσα. Επεισόδιο. Ωραία, μπαλίτσα μάθε. Δεν είναι κακό να πούμε τι έγινε. Το επεισόδιο το παραδέχεστε. Δεν έγινε επεισόδιο, εγώ δεν μπορώ να μιλήσω. Αυτό δεν σας ενδιαφέρει. Δεν σας ενδιαφέρει. Δεν σας ενδιαφέρει. Δεν το κριτικάρουμε. Δεν σας ενδιαφέρει το επεισόδιο, ρε παιδιά. Με συγχωρείτε. Σας ενδιαφέρει το επεισόδιο, σας εννοιάζει.